Γεια σας παιδιά, Josh Gamer TV εδώ και σήμερα θα σας πω, είναι κάτι σαν ανακοίνωση. Τέλος πάντων θα σας πω ότι θα αρχίσω ένα νέο κανάλι. Είχα και άλλα βίντεο παλιότερα αλλά τα έχω σβήσει γιατί δεν ξέρω, ήθελα να κάνω μια νέα αρχή με βίντεο δηλαδή. Και ναι, θέλω να σας πω ότι θα παίζω παιχνίδια. Πιο πολύ θα παίζω παιχνίδια και θα έχω και ένα άλλο κανάλι που θα λέγεται George TV. Θα το έχω link στην περιγραφή. Θα λέγεται George TV, που εκεί θα κάνω κανονικά βίντεο, δηλαδή όχι gaming, και εδώ θα κάνω gaming. Ναι, θέλω να πάτε να το τσεκάρετε, να κάνετε like και να ξέρετε ότι σε αυτό το κανάλι θα παίζω Minecraft, δηλαδή survival και τα λοιπά, Minecraft, τι άλλο, Minecraft, ένα παιχνίδι που θα σας δείξω σε ένα άλλο βίντεο. Και στο Minecraft θα παίζω survival, θα παίζω με άλλους survival, θα παίζω με άλλους skywars και τα λοιπά, ή θα παίζω μόνος με skywars και τα λοιπά, δηλαδή bed wars και τα λοιπά, egg wars. Ναι, είμαι πάρα πολύ καλός στο Minecraft, δεν ξέρω, αλλά εντάξει. Λοιπόν, θέλω να θα κάνω βίντεο και με άλλους youtubers, όπως είναι ένας αυτός. Πάτε κάντε εγγραφή και like. Ο επόμενος είναι ο Alexakis.Ronaldo. Νάτος, έχει ένα βίντεο, έχει ένα βίντεο, βλέπετε τι. Και τελευταίο ο Ευάγγελος Pro, νάτος, πρώτος. Έχει ένα βίντεο. Ξέχασα να τους κάνω εγγραφή, δεν ξέρω γιατί. Ναι, τέλος πάντων, και με έναν τελευταίο που θα είναι ο Ion TV. Έχει πολλά, αυτός είναι, κάντε του like. Έχει πολλά βίντεο. Εντάξει, δηλαδή περισσότερα από εμένα ή κάτι τέτοιο. Αλλά βλέπετε πως φαίνεται. Δεν φαίνεται πολύ καλό σε αυτό, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο. Πάτε κάντε like, sub και τα λέμε στο επόμενο βίντεο μου. Γεια σας.